Ο αριθμός των εν λόγω μαθητών υπερβαίνει το 30% του συνόλου, ενώ στη δημοτική εκπαίδευση ανέρχεται στο 16%. Θα συνομιλήσουμε με την Επίτροπο Προστασίας των Δικαιωμάτων του Παιδιού, την κυρία Δέσπο Μιχαηλίδη. Καλό σας μεσημέρι, κυρία Μιχαηλίδου. Καλό μεσημέρι και εσάς, κυρία Σάβα. Βρήκα το όνομα σας σήμερα, το επίθετό σας. Την πρώτη φορά σας είχα μπερδέψει. Λοιπόν, ναι. Καλημέρα και στους τηλεθεατές σας. Καλημέρα. Καλημέρα. Στέκομαι σε αυτό που είπατε στην ανακοίνωσή σας, που ήταν αρκετά έντονη χθες, ότι η όλη δομή του λόγου του κυβερνητικού εκπροσώπου, η χρήση αριθμητικών δεδομένων χωρίς επεξήγηση ή διαφοροποίησης, επέτειναν η θελημένα ημί την ανησυχία της κοινωνίας, το αίσθημα ανασφάλειας, ξενοφοβίας και μυσαλλοδοξίας. Να το πάρουμε από εδώ, κυρία Μιχαηλίδου, και να σχολιάσω κάτι. Είναι η δομή του λόγου του κυβερνητικού εκπροσώπου το πρόβλημα, έτσι όπως τέθησαν, ή ότι τίθενται και μπαίνουν μπροστά αυτοί οι αριθμοί που δημιουργεί πρόβλημα και επιτείνει, αν θέλετε, το αίσθημα ανασφάλειας και ξενοφοβίας? Η όλη δομή του λόγου ήταν με την έννοια ότι αντιλαμβάνεστε ότι μια ανακοίνωση πρέπει να είναι συμπυκνωμένη και λυτή. Ναι. Εκείνο που ήθελα να επισημάνω είναι ότι όντως προτάχθηκε ως το πιο σημαντικό, αν θέλετε, το μεγαλύτερο μέρος του προβλήματος, ο αριθμός των παιδιών αυτών, ποσοτικά. Αντιλαμβάνεστε ότι από τη στιγμή που έγινε αυτό, στοχοποιήθηκαν τα παιδιά αυτά. Και εκείνο που με έκανε να αντιδράσω αμέσως είναι η στοχοποίηση των παιδιών αυτών ως εν δυνάμει κίνδυνο. Αυτό εννοούσα όταν είπα η όλη δομή του λόγου. Κοιτάξτε, το να αναφερθούμε... Κύριε Μιχαηλίδη, αυτό που θέτω εγώ τώρα στο τραπέζι είναι ότι αυτό το αίσθημα ανασφάλειας, ξενοφοβίας και μυσαλλοδοξίας είναι αυτή, κατά την άποψή σας, η ανακοίνωση, ο τρόπος που ελέγξαν κυβερνητικό εκπρόσωπο που εκπροσωπεί μια κυβέρνηση, ή ως γραφείο διαπιστώνεται ότι αυτό, πέραν από όπως διατυπώθηκε σε αυτήν την ανακοίνωση, είναι ουσιαστικά και η πολιτική αυτής της κυβέρνησης που σας ενοχλεί? Να σας πω, να σας εξηγήσω. Γιατί ο κυβερνητικός εκπρόσωπος? Ο κυβερνητικός εκπρόσωπος βγήκε από μια σύσκεψη. Ναι. Παρισταμένων, υπευθύνων. Άρα αυτή ήταν η όλη κυβερνητική πολιτική. Ναι. Δεν είναι ο κυβερνητικός εκπρόσωπος δεν είναι ως άτομο και δεν αν θέλετε, τοποθετήθηκα για το όσο είπε το συγκεκριμένο άτομο. Το τι εκπροσωπούσε αυτό το άτομο. Ναι. Αυτό που ρωτώ είναι αν το γραφείο σας εσείς προσωπικά. Θα σας απαντήσω. Γράψατε αυτή την ανακοίνωση, μια προειδοποίηση, αν θέλετε, είναι ο τρόπος που λέχθησαν τα πράγματα ή ο τρόπος που τα αντιμετωπίζει και τα προσεγγίζει η κυβέρνηση που δημιουργούν την ξενοφοβία? Ο τρόπος που ελέγχθησαν τα πράγματα, κυρία Σάβα, αντανακλά και τη φιλοσοφία. Ωραία, κατανοητό. Της πολιτικής και εκτελεστικής εξουσίας. Ναι. Ο κυβερνητικός εκπρόσωπος δεσμεύει με το λόγο του και μεταφέρει, αν θέλετε, το όσο αποφασίστηκαν μέσα και άρα μεταφέρει και την πολιτική που αποφασίστηκε, ναι, και τον τρόπο που αντιμετωπίζονται αυτά τα προβλήματα. Και εγώ μίλησα για τα παιδιά, γιατί αυτή είναι η αρμοδιότητά μου, ναι, και εκεί επικεντρώθηκα. Δεν επιθύμησα να αναφερθώ στις πολιτικούς χειρισμούς, που είναι θέμα που αφορά τους σχεδιασμούς, τους οποίους όπου διαπιστώνω ότι παραβιάζονται δικαιώματα των παιδιών, στα πλαίσια των αρμοδιοτήτων παρενέβη, ναι, όπως ένιωσα αμέσως ότι έπρεπε να κάνω. Ναι. Γι' αυτό λέω, κυρία Μιχαηλίδου, ήταν αυτή η ανακοίνωση πολύ έντονη χθες. Δεν ξέρω κιόλα αν σας πήρε κάποιο τηλέφωνο ή να εκφράσει τη δυσαρέσκειά του ή τουλάχιστον να σας πει τι κάναμε λάθος, να δούμε πώς το διορθώνουμε. Εννοείται από πολιτικά πρόσωπα? Ναι, βεβαίως από πολιτικά πρόσωπα. Όχι, δεν με πήρε κανένας και μάλιστα εδώ μου δίνεται την ευκαιρία να σας πω ότι προσπάθησα να επικοινωνήσω με τον Υπουργό Εσωτερικών για να σχολιάσω αυτές τις δηλώσεις ή να έχω μια επικοινωνία τέλος πάντων ως τον καθήλυνα αρμόδιο για το σχεδιασμό της μεταναστευτικής πολιτικής και δεν πήρα καμία απάντηση. Αναμένω στο ακουστικό. Μάλιστα. Λοιπόν, τώρα, κυρία Μιχαηλίδου, το γραφείο σας τα τελευταία χρόνια, επειδή λέχθησαν κάποιοι αριθμοί εδώ, θα τα δούμε βεβαίως και με την πρόεδρο της ΠΟΕΔ αμέσως μετά. Έχετε ετοιμάσει κάποιες επιστολές, διαπιστώνετε πρόβλημα με παιδιά με μεταναστευτική βιογραφία? Έχετε ενοχλήσει υπηρεσίες από αυτά τα παιδιά για την ομαλή ένταξή τους, για να διδάσκονται και να... Ναι. Βεβαίως το έχω κάνει, κυρία Δημητρίου. Κοιτάξτε, δεν ανακοινώνω τις παρεμβάσεις μου. Δεν μπορώ κάθε μέρα να γράφω ή να κοινοποιώ στους δημοσιογράφους τον τύπο ή επίτροπος έστειλε επιστολή. Όταν είναι σημαντικά τα ζητήματα, το πράττω. Ναι. Αντιλαμβάνεστε. Ναι, έχουμε στείλει επιστολή. Ζητήσαμε τους αριθμούς. Ζητήσαμε να μας δώσουν στατιστικά στοιχεία. Αναμένουμε απάντηση.
Ναι, άκουσα την ΠΟΕΔ. Άκουσα σε προηγούμενη εκπομπή τα στοιχεία που ανέφερε και όλα τα στοιχεία που δείχνουν ότι στο ποσοστό αυτό μπήκαν, ενταχθήκαν και άλλα παιδιά πέραν από το μεταναστευτικό ή προσφυγικό ιστορικό τους. Εντάχθηκαν παιδιά που οι γονείς τους, ο ένας είναι Ελληνοκύπριος, Κύπριος πολίτης και το άλλο μέρος ξένος υπήκοος. Παιδιά τα οποία οι γονείς εργάζονται με άδεια νόμιμη στην Κύπρο. Άλλο θα πει γενικά, οι οποίοι νομίμως βρίσκονται στον τόπο μας. Διονγκώθηκε αυτός ο αριθμός. Άλλωστε έκανα και εκεί μια παρατήρηση και θα ήθελα να μου δοθούν στοιχεία. Αλλά γιατί χρησιμοποιήθηκε ο αριθμός? Χρησιμοποιήθηκε. Ότι υπάρχει πρόβλημα μεταναστευτικό ροχ, υπάρχει. Χρησιμοποιήθηκαν τα παιδιά. Και αν μιλούμε για εργαλειοποίηση, εργαλειοποιήθηκαν τα παιδιά μέσα από τον λόγο του κυβερνητικού εκπροσώπου. Ναι. Μέσα από τις πράξεις της κυβέρνησης τώρα, κυρία Μιχαηλίδου, διότι είπατε ότι έχετε ενοχλήσει. Και θέλετε να το πω ευθέως. Μέσα από τις πράξεις της κυβέρνησης. Κυρία Μιχαηλίδου, άλλο θέλω να πω. Ας αφήσουμε μια ανακοίνωση που προέκυψε χθες. Λέτε, είσαστε στο ακουστικό του Υπουργού Εσωτερικών. Είστε και σε άλλων υπουργών στο ακουστικό και περιμένετε από επιστολές που έχετε στείλει για τα παιδιά που είναι το δικό σας. Κυρία Δημητρίου. Βεβαίως, υπάρχουν πολλά θέματα τα οποία παραμένουν. Λοιπόν, κυρία Μιχαηλίδου, κυρία Δημητρίου, δεν ξέρω να μας πείτε ποια είναι. Είναι συνάδελφος, δεν ξέρω, είναι κάποια γνωστή σας. Κυρία Σάφα, κοιτάξτε, πρέπει να μου έμεινε το επίθετο αυτό στο μυαλό μου. Κύριε, ναι. Εγώ σας ξέρω Κάτια. Με όλη μου την αγάπη, δεν σας λέω Κάτια. Προσπαθώ να σας απευθύνω. Λοιπόν, το Σάββα. Δεν πειράζει. Ναι. Παραδείγματος χάρη, όσον αφορά τη γλώσσα, την εκμάθηση της γλώσσας, της ελληνικής γλώσσας, ώστε να υπάρχει ομαλή ένταξη για τα παιδιά αυτά, έχουμε επισημάνει το πρόβλημα αυτό στο Υπουργείο, ότι πρέπει να γίνουν επιστημονικά προγράμματα προσαρμοσμένα στις ανάγκες αυτών των παιδιών, ώστε να μπορούν να ενταχθούν ομαλά την τάξη, ναι, ώστε να καθησυχαστούν και οι γονείς των γηγενών παιδιών ότι τα παιδιά μας μένουν πίσω γιατί κάποια παιδιά δεν μιλούν την ελληνική. Αυτά είναι τα ζητήματα τα οποία το Υπουργείο Παιδείας, παραδείγματος χάρη, έχει υποχρέωση. Ναι. Ωραία, γι' αυτό το ζήτημα ο Υπουργός Παιδείας έχει επικοινωνήσει μαζί σας, σας φώναξε να δούμε κάποιες... Όχι. Δεν συνηθίζουν να το πράττουν αυτό, παρά μόνο εάν ζητήσω επανειλημμένα και δεν είναι, ξέρετε, είναι υποχρεωμένοι να μου δώσουν στοιχεία. Έτσι, αυτή είναι η υποχρέωση. Ναι. Όταν ζητεί στοιχεία η Επιτροπή, αν δείτε τον νόμο, είναι υποχρεωμένοι να μου δώσουν στοιχεία. Ναι. Όσον αφορά ότι θέλω να επικοινωνήσω μαζί τους κάποια στιγμή, δεν θέλουν να μου τηλεφωνήσουν. Είναι μια περιφρόνηση του θεσμού. Είναι δικό τους θέμα. Νιώθουν ενοχλημένοι. Το κατανοώ. Εγώ ενεργώ στα πλαίσια των αρμοδιοτήτων. Εκείνοι πράττουν και εκτελούν την απόφαση για εκτέλεση των καθηκόντων τους όπως σχεδιάστηκε η πολιτική. Μάλιστα. Λοιπόν, σας ευχαριστώ πολύ, κυρία Μιχαηλίδου. Καλώς ήρθατε, κυρία Δημητρίου. Κυρία Δημητρίου, θα σας έλεγα. Κυρία Κάτια Σάβαβου, καλημέρα σας. Ελπίζω να σας την καταστρέψουμε. Καλή καλημέρα σε όλους σας. Γεια σας. Γεια σας.